Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 7 Ιουνίου του 2024. Είμαστε στην τελική ευθεία για τις εκλογές. Έχει για τα δεδομένα της εποχής απίστευτη ζέστη, γι' αυτό ζητώ την κατανόησή σας για την αμφίεση. Λοιπόν, πάμε στις εκλογές την Κυριακή. Πριν πάμε στο εθνικό, να δούμε λίγο το ευρωπαϊκό. Βρισκόμαστε στο 1944. Υπουργός Οικονομικών στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είναι ο Χένρι Μόργεντάου Τζούνιορ. Ο Χένρι Μόργεντάου πατέρας ήταν ο πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής στην Κωνσταντινούπολη, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, ο οποίος έζησε τα γεγονότα της γενοκτονίας των Αρμενίων και των Ελλήνων και είναι ο άνθρωπος που έγραψε το βιβλίο «Η Κατάρα της Ασίας», αναφερόμενος στους Τούρκους. Η Κατάρα της Ασίας. Ένας διπλωμάτης, προσέξτε, που συνήθως είναι προσεκτικοί σε αυτά που γράφουν. Ο Τζούνιορ λοιπόν ήταν υπουργός οικονομικών της Γερμανίας, των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής. Το 1944 λοιπόν ο πόλεμος είχε τελειώσει, ήταν στα τελειώματά του και ως υπουργός οικονομικών ο Χένρι Μόργεντάου Τζούνιορ έκανε μία πρόταση που πήρε και το όνομά του, έχει μείνει έτσι στην ιστορία. Ζήτησε να καταστραφούν οι βιομηχανικές υποδομές του Ρουρ της Γερμανίας, ούτως ώστε η Γερμανία να μετατραπεί σε μία αγροτοκτηνοτροφική βιοτεχνική χώρα, να μην μπορέσει δηλαδή ξανά να γίνει βιομηχανική δύναμη, υπερδύναμη, για να μην απειλήσει ξανά την ασφάλεια στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Αυτά που είχε βιώσει η ανθρωπότητα από τους Ναζί ήταν νοπά, έτσι. Δεν είχαν στεγνώσει ακόμα τα αίματα. Αυτό λοιπόν το σχέδιο τελικώς είχε, ορισμένοι λένε ότι δεν ήταν και εφαρμόσιμο, εν πάση περιπτώσει είχε και ανθρώπους που ήταν αντίθετοι και σταδιακά παρακάμφθηκε και υλοποιήθηκε το σχέδιο η Γερμανία να παραμείνει μία ισχυρή βιομηχανική χώρα. Αυτό επιτεύχθηκε και με το σχέδιο Μάρσαλ και το ενδεχόμενο να μην γίνει η Γερμανία ξανά μία στρατιωτική δύναμη που θα απειλήσει την Ευρώπη το απέκλεισαν με την αποστρατικοποίηση της Γερμανίας και με την δημιουργία το 1951, αν δεν κάνω λάθος, της Ένωσης Άνθρακα και Χάλιβα, που η γραμμή ήταν να συνεργάζεται η Γαλλία, που ήταν μια ισχυρή στρατιωτική δύναμη, με τη Γερμανία οικονομικά, και δια της οικονομικής συνεργασίας να υπάρχει και ο έλεγχος της Γερμανίας από τη Γαλλία. Αυτό ήταν το σχέδιο για μια ισορροπία στην Ευρώπη. Και ως αποτέλεσμα αυτού του σχεδίου έχουμε την ίδρυση της Ευρωπαϊκής Κοινότητας Άνθρακα και Χάλιβα το 1955, στην οποία συμμετέχουν Βέλγιο, Δυτική Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία, Λουξεμβούργο και Ολλανδία. Ήταν ο πρόδρομος της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας, η οποία στη συνέχεια εξελίχθηκε στη σημερινή Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως είπα και από την αρχή, ακόμα και το σχέδιο Μόργεντάου, αλλά και οι επόμενες κινήσεις που έγιναν, είχαν ως στόχο δια της οικονομικής συνεργασίας, καταρχάς Γαλλίας, Γερμανίας και συνέχεια των επόμενων χωρών και των υπόλοιπων χωρών που σας διάβασα πριν από λίγο, και τη διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας και μετά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο στόχος λοιπόν αυτού του εγχειρήματος ήταν οικονομική ανάπτυξη, ευημερία, ειρήνη. Τώρα ξέρω ότι ορισμένοι θα μου πείτε για την πανευρώπη του αυτού του δικού μας του Έλληνα που συμμετείχε σε διάφορα κόλπα στην Ευρώπη. Μπορεί να ισχύουν και αυτά.
Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ισχύει αυτό που είπα. Εντάξει, οικονομική συνεργασία, οικονομική ευημερία και ειρήνη. Αυτό ήταν το εγχείρημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένωση Άνθρακα και Χάλιβα, Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, Ευρωπαϊκή Ένωση. Όμως, όπως έχουμε ξαναπεί, η Ευρωπαϊκή Ένωση καταρχάς έχει μεγαλώσει πολύ και είναι δύσκολο αυτό το πράγμα να συμμαζευτεί. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε πει ότι ένας οργανισμός για να επιβιώσει στο διεθνές σύστημα, κράτος ή οργανισμός κρατών όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ένωση Κρατών, πρέπει να έχει τους εξής πυλώνες. Πρώτον, σύνορα. Έχουμε. Είναι τα κοινά ευρωπαϊκά σύνορα και θα πούμε γι' αυτό. Δεύτερον, σημαία. Έχουμε. Τη σημαία με τα άστρα. Τρίτον, νόμισμα. Έχουμε το κοινό νόμισμα, το ευρώ. Τέταρτον, ένοπλες δυνάμεις. Δεν έχουμε. Όμως, προϋπόθεση για να υπάρξουν όλα τα άλλα σε έναν κόσμο που ποτέ δεν θα είναι απολύτως ειρηνικός. Μακάρι να υπάρξει κάποια στιγμή παγκόσμια ειρήνη, αλλά η ιστορία έχει αποδείξει, είχαμε μια διακοπή, συμβαίνουν αυτά, να το ξαναπάρω λίγο από την αρχή. 4 είναι οι πυλώνες: σύνορα, σημαία, νόμισμα, στρατό. Είπαμε ότι ζούμε σε έναν κόσμο που όπως έχει αποδείξει η ιστορία, πόλεμοι. Άρα η Ευρώπη δεν μπορούσε να αποκλείσει ότι κάποια στιγμή μπορεί να αντιμετωπίσει κάποια χώρα της Ευρώπης, ίσως όχι όλη η Ευρώπη, κάποια χώρα να αντιμετωπίσει μια απειλή. Πώς θα την εξουδετερώσει? Δεν οφείλει η Ευρώπη, αφού του έχεις λες κοινά σύνορα, το βάζεις να σηκώνει τη σημαία σου, του δίνεις και κοινό νόμισμα, δεν οφείλει η Ευρώπη αλληλεγγύη και να προστατέψει? Αυτό λοιπόν δεν το έκαναν και αποτελεί την αχίλλειο πτέρνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο κοινός ευρωπαϊκός στρατός, κοινή εξωτερική πολιτική. Δεν είναι εύκολο, έτσι όπως έχει μεγαλώσει το πράγμα, δεν ξέρω πού θα καταλήξει. Εν πάση περιπτώσει, επειδή αυτό το θέμα τίθεται τις μέρες αυτές και για κοινή ευρωπαϊκή ομπρέλα και για κοινό ευρωπαϊκό στρατό, δυνάμενο όχι μια ταξιαρχία να μπορεί να επέμβει, πρέπει να γίνει κανονικός στρατός. Πώς θα γίνει? Ασφαλώς δεν θα κάνουμε στρατόπεδα, απλά οι ευρωπαϊκές χώρες πρέπει να γίνει ένας οργανισμός ανάλογος του ΝΑΤΟ, οι ευρωπαϊκές χώρες πρέπει να διαθέσουν συγκεκριμένους σχηματισμούς κάτω από ένα οργανόγραμμα που αυτές θα είναι δυνάμεις του ευρωπαϊκού στρατού, που όποτε απαιτηθεί θα μπαίνουν κάτω από το οργανόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα παρεμβαίνουν. Αν δεχθεί απειλή η Λιθουανία στην Λιθουανία, αν δεχθεί απειλή η Βουλγαρία στη Βουλγαρία, αν δεχθεί απειλή η Ελλάδα στην Ελλάδα, αν δεχθεί απειλή η Κύπρος στην Κύπρο. Ακριβώς επειδή υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο. Καταρχάς να πούμε το εξής. Με βάση μαρτυρίες φίλων που ήταν σε τραπέζια νατοϊκά, ανωτάτων, όποτε τέθηκε ζήτημα ευρωπαϊκού στρατού, έπεφτε άκυρο από τις ΗΠΑ, και τώρα που βγήκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και η Βρετανία, και από τη Βρετανία λένε, μα αφού έχουμε το στρατό του ΝΑΤΟ, τι θέλετε? Και έτσι η Ευρώπη παραμένει υποδουλωμένη στο ΝΑΤΟ και γι' αυτό βιώνουμε αυτά που βιώνουμε, μια Ευρώπη να είναι άθερμα από εδώ και από εκεί των αποφάσεων είτε της Ουάσιγκτον είτε του Λονδίνου ή δεν ξέρω εγώ ποιανού. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Λένε κάποιες κουβέντες και ο Μητσοτάκης να κάνουμε κοινή ομπρέλα, αυτά είναι προεκλογικές πομφόλιγες. Η συζήτηση αυτή πρέπει να γίνει σε άλλο επίπεδο, σε επίπεδο κορυφής, να βγουν μπροστά χώρες και ηγέτες να το υποστηρίξουν και έτσι κάποια στιγμή να πάμε στον Ευρωπαϊκό στρατό. Ποιος άλλος δεν θέλει τον Ευρωπαϊκό στρατό? Η Τουρκία. Υπάρχουν και στοιχεία γι' αυτό, ότι η Τουρκία ανησυχεί, γι' αυτό λέει συνεχώς στους αφελείς των Αθηνών, μην μπορεί καμιά άλλη κουβέντα,
Να αποκλείσουμε τους τρίτους, λέει, μεταξύ μας. Τι θα πει μεταξύ μας? Η Ελλάδα δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Δηλαδή θα ακυρώσουμε την παρουσία μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Να σας πω δε ότι όταν οι Τούρκοι σε ανώτατο επίπεδο, κλειστό, συζητούσαν το θέμα της Ελλάδας, έλεγαν ότι είμαστε μεγαλύτερη χώρα από την Ελλάδα, έχουμε μεγαλύτερο πληθυσμό και περισσότερο στρατό. Όμως η παρουσία της Ελλάδας σε έναν οργανισμό όπου τίθενται ζητήματα που αφορούν την Τουρκία και τα θέτει και η ίδια η Ελλάδα, προτού μπει η Κύπρος, γίνονται αυτά, και παίρνονται αποφάσεις εις βάρος της Τουρκίας, αυτό το γεγονός ότι η Ελλάδα έχει λόγο στις Βρυξέλλες εξισορροπεί την υπεροχή που έχουμε στους τομείς που προανέφερα: πληθυσμό, έκταση, μέγεθος οικονομίας και στρατό. Άρα είναι ένα στρατηγικό πλεονέκτημα η παρουσία της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση με τα όποια προβλήματα έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η Τουρκία δεν θέλει ένα επιπλέον πρόβλημα για να αντιμετωπίσει λόγω της παρουσίας της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι Ευρωπαϊκός στρατός. Γιατί τα ανέφερα όλα αυτά? Την Κυριακή έχουμε εκλογές. Τώρα πραγματικά, για το Θεό σας, όποιο Θεό και αν πιστεύετε, είναι δυνατόν να μην συζητηθούν αυτά τα κορυφαία ζητήματα? Να μην υπάρχουν ενημερωτικές εκπομπές σε αυτά που σας είπα, που εγώ δεν είμαι ειδικός στα θέματα της Ευρώπης, της Τουρκίας είμαι, αλλά προσπαθώ να διαβάσω για τις ανάγκες της εκπομπής. Δεν έπρεπε όλα αυτά? Προεκλογική εκστρατεία έχουμε 2 μήνες πριν. Αυτούς τους 2 μήνες όλα τα ζητήματα: ποια είναι η Ευρώπη, το οργανόγραμμά της, πώς λειτουργεί η Ευρώπη, πώς λαμβάνονται οι αποφάσεις, το θέμα του συντάγματος που πάγωσε, η ανάγκη ενός συντάγματος, η ανάγκη ενός κοινού ευρωπαϊκού στρατού, η κοινή ευρωπαϊκή εξωτερική πολιτική, το Κυπριακό στο θέμα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Αιγαίο στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η γαλάζια πατρίδα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλα αυτά δεν έπρεπε να συζητηθούν? Τι είναι αυτή? Ακούστε, ούτε τον έξυπνο κάνουμε, ούτε τον πολύξερο. Αλλά τα βασικά ζητήματα: ποιος άνθρωπος κανονικός στην Ελλάδα μπορούσε να παρακολουθεί σε ένα τραπέζι πολιτικό και να ακούσει υποψήφιους ευρωβουλευτές? Για πέστε μου. Ποιος? Όταν 3 μέρες ασχολιόντουσαν με την περιουσία του τύπου αυτού που ήρθε από την Αμερική φυτευτός, πώς τον είπαμε, τον Κασελάκη? Είναι αυτό θέμα των ευρωεκλογών? Ακούστε, η Ελλάδα έχει πάρει ένα δρόμο, διολυσθένει προς το βάραθρο. Για να μην πω ότι είμαστε ήδη μες στο βάραθρο. Διολυσθαίνουμε. Γι' αυτό έβλεπα πριν από λίγο, ακούστε, αντικειμενικά. Καταρχάς είπα, ο καθένας που μας παρακολουθεί μπορεί να ψηφίσει ό,τι θέλει. Γιατί το λέω αυτό? Συζητώ με κάποιους ανθρώπους και μου λέει δεν μου πάει το χέρι. Διότι κάποιοι που θέλουν να ψηφίσουν, ξέρω εγώ, το Πασόκ, λέω παιδιά, ή δεν ξέρω τι να ψηφίσουν, λέω ξέρω εγώ την άποψή μου για το συμμετέχω, λέει δεν το ξέρω, λέω ψηφίστε το Μανιάτη. Για εθνικούς λόγους, άστα κομματικά. Διότι αυτό που έκανε ο Μανιάτης με τα νότια της Κρήτης θα επηρεάσει το μέλλον της χώρας μας και της Κύπρου. Εντάξει, τα έχουμε πει αυτά. Ψήφισε τον άλλον που ξέρω εγώ μπορεί είναι στην Ευρώπη, θα λέει δεν πάει το χέρι μου. Τι σημαίνει αυτό? Η πολιτική είναι ψυχοθεραπεία. Ο άνθρωπος, ή μάλλον πρέπει να είναι ψυχοθεραπεία, πρέπει να ενανθρωπίζει τον πολίτη και να τον κάνει να νιώθει καλά. Άρα ψηφίστε ό,τι θέλετε. Όμως, έβλεπα πριν από λίγο αυτό το διαφημιστικό του συμμετέχω. Προσέξτε, με ψύχραιμα και με όρους αντικειμενικότητας. Το έβλεπα, στο Twitter έχει πάρει πάνω από 600.000 θεάσεις. Και ναι, είναι ψυχοθεραπευτικό. Μιλάει για την εθνική κυριαρχία, μιλάει για την Κύπρο, λέει ότι αν χαθεί η Κύπρος μετά θα χαθεί το Αιγαίο. Ξέχασε ο Ιφαντής, αν το έγραψε αυτό στο κείμενο, τώρα ξέρετε χαθήκαμε 4 μέρες. Ξέχασε να πει ότι μετά θα ακολουθήσει η Θράκη. Τι θέλω να πω? Ψηφίστε ό,τι θέλετε, ό,τι
σας ικανοποιεί το μέσα σας, ό,τι θεραπεύει, ό,τι σας δίνει εσωτερική ισορροπία. Η δική μου άποψη, ξεκάθαρα λέω, συμμετέχω. Από εκεί και μετά ως προσωπικότητα ξεχωρίζω τον Μανιάτη κορυφαίος από τους υποψήφιους που βλέπω. Για ποιο λόγο? Διότι η προσφορά του θα μείνει για τις επόμενες γενιές, και γιατί δεν θέλω να αδικώ, δεν το έκανε μόνος του. Το νόμο Μανιάτη που οριοθέτησε, εντάξει δεν θέλω να τα λέω όλα τώρα, την ΑΟΣ παρακάτω, τόσες έστειλε συνταγμένες στον ΟΗΕ, εκεί νοτίως, και πάνω σε αυτό στηρίζεται και η παρουσία της ExxonMobil. Και αυτό, εάν περάσει τελικά, στη συνέχεια θα ακυρώσει και το τουρκολιβικό μνημόνιο στο πεδίο. Πιθανόν υπάρχει τέτοια δυναμική να γίνει. Εν πάση περιπτώσει, συμμετέχω. Υπάρχουν σημαντικοί άνθρωποι που έχουν προσφέρει στην πατρίδα μας στο ψηφοδέλτιο. Δεν μπορώ να πω τι έχουν προσφέρει, γιατί ήταν και σε θέσεις που δεν λέγονται αυτά. Που έχουν προσφέρει πέραν του ότι λοιπόν υπάρχουν σημαντικά πρόσωπα, όλοι είναι σημαντικοί, πέραν αυτού υπάρχει και το πλαίσιο για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Αυτό κινδυνεύει τώρα. Εθνική κυριαρχία και Κύπρος. Λοιπόν, εύχομαι την Κυριακή ο κάθε Έλληνας πολίτης. Καταρχάς, πιστεύω ειδικά τώρα πρέπει να πάμε να ψηφίσουμε. Αφήστε τώρα δεν θα πάω και δεν βαριέσαι και ρίχνω μια μούτζα σε όλους. Όχι. Η ψήφος δεν πρέπει να είναι μούτζα. Είτε δια της αποχής είτε δια της ψήφου. Οι εκλογές όχι. Πρέπει να είναι θετική για να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις η πατρίδα μας να έχει ένα καλύτερο αύριο. Λοιπόν, αυτά για τις εκλογές. Να περάσουμε στο δεύτερο θέμα μας. Είπαμε προχθές για δύο ασκήσεις που έκανε το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Η μία είναι σε εξέλιξη. Είδα ότι η Τουρκία διαμαρτυρήθηκε και είπε ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να δεσμεύει περιοχή δυτικά στο δυτικό Καρπάθιο πέλαγος, γιατί δεν είναι δική της δικαιοδοσία. Συγκεκριμένα, η Τουρκία εξέδωσε νότα με την οποία χαρακτηρίζει την περιοχή της Καρπάθου, μάλιστα την αναφέρει με σκάρπαντο, δηλαδή γενικώς με την ονοματολογία δεν τα έχουν καλά. Όλες οι πόλεις της Τουρκίας, οι περισσότερες είναι ελληνικές, παραφθορά ελληνικών ονομάτων. Γιατί? Διότι οι άνθρωποι δεν ήξεραν ανάγνωση και γραφή. Τι να κάνουμε, αυτή είναι η πραγματικότητα. Και το επιμένουν στον εκβαρβαρισμό των ελληνικών ονομάτων. Εν πάση περιπτώσει, λέει δεν έχετε δικαίωμα να κάνετε εκεί γιατί η περιοχή αυτή είναι αποστρατικοποιημένη. Εντάξει. Εν πάση περιπτώσει, ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έχουμε την δημοσίευση ενός άρθρου στο Nordic Monitor. Το Nordic Monitor είναι μια ιστοσελίδα που εκπέμπει από την Σουηδία. Ο διαχειριστής είναι ένας τρομερός δημοσιογράφος, ήταν διευθυντής στην εφημερίδα Ζαμάν, η οποία εφημερίδα Ζαμάν ήταν του Γκιουλέν, πουλούσε 1,2 εκατομμύρια φύλλα. Μακράν η πρώτη εφημερίδα της Τουρκίας. Τέλος πάντων, όταν πλακώθηκε ο Ερντογάν με τον Γκιουλέν, έφυγε στο εξωτερικό, ζει ως πολιτικός πρόσφυγας στην Σουηδία. Προφανώς, ως δημοσιογράφος έχει τις πηγές του, δημοσίευσε λοιπόν ένα απόρριτο έγγραφο της Διεύθυνσης Πληροφοριών του Τουρκικού ΓΕΘΑ και ζητάει, να σας πω τι ζητάει από τους κλάδους των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων και τις αρμόδιες υπηρεσίες να συλλέγουν και να συγκεντρώνουν πληροφορίες στρατιωτικές, πολιτικές, ακούστε εδώ όλο το φάσμα, στρατιωτικές, πολιτικές, κοινωνικές, οικονομικές, μεταφορικές, επικοινωνιών, επιστημονικές και τεχνολογικές, ακόμα και σε καιρό ειρήνης. Δηλαδή,
από την Ελλάδα και την Κύπρο. Μάλιστα αναφέρει ότι η Ελλάδα και Κύπρος αποτελούν απειλή. Προσέξτε, όταν στη συλλογή πληροφοριών απειλή δεν είναι ότι απειλούμε την Τουρκία, απειλή για τα σχέδιά τους. Και θέλω να το μεταφέρω τώρα στην Κύπρο για ορισμένους φίλους που λένε ότι σιγά τι απελευθέρωση της Κύπρου κτλ. Σας πληροφορώ ότι όπως βγαίνει και από το έγγραφο, παρακολουθούν με φόβο μήπως και η Ελλάδα αλλάξει την πολιτική που ακολουθεί από τον Ατήλα τον πρώτο μέχρι σήμερα. Θέλετε να σας το ξαναπώ? Από τον Ατήλα τον πρώτο μέχρι σήμερα η Ελλάδα ακολουθεί την ίδια πολιτική της ανοχής και στην ουσία της αποδοχής της βάρβαρης κατοχής της Κύπρου. Η μόνη περίπτωση που πήγαμε να κάνουμε κάτι ήταν η ίδρυση, κατασκευή της αεροπορικής βάσης στην Πάφο, που είναι υπερσύγχρονη. Μου έχουν πει και οι αεροπόροι που υπηρετούν ότι είναι υπερσύγχρονη, και της ναυτικής βάσης που είναι υποκατασκευή στο Μαρί. Τώρα, επίσης το ενιαίο αμυντικό δόγμα ή το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου, και αυτό ήταν μια κίνηση αμφισβήτησης, η οποία, όπως ξέρετε, ο Σιμίτης την έβγαλε από την πρίζα και τελειώσαμε. Η Τουρκία λοιπόν φοβάται, για όσους Έλληνες φοβούνται. Έβλεπα, ξέρετε, τη μητέρα μου σε ένα βιντεάκι, τότε με την υπόθεση μόλις επέστρεψα στην Ελλάδα, που λέει στις τηλεοράσεις, την αείμνηστη μητέρα μου λέει, μη φοβάστε τους Τούρκους. Δυστυχώς η φοβία, αυτό το φοβικό σύνδρομο, έχει καθορίσει την πολιτική της Ελλάδας αυτά τα 50 χρόνια. Και άλλα, δεν είναι μόνο ο φόβος, είναι και τι λένε και οι πατρονές τους. Εδώ λοιπόν αποδεικνύεται από αυτό το έγγραφο ότι οι Τούρκοι φοβούνται μήπως και η Ελλάδα αλλάξει την πολιτική που ακολουθεί από τον πρώτο Ατήλα, δηλαδή της ανοχής και της αποδοχής της κατοχής. Επαναλαμβάνω, εάν Κύπρος και Ελλάδα, αυτό έπρεπε να γίνει στα 50 χρόνια. Παρακολουθώ στην Τουρκία, γίνονται σεμινάρια, συνέδρια. Σε ένα συνέδριο στο Σαγκάριο, τα είπαμε και προχθές, συμμετείχε και ο Τατάρ, ο ψευδοπρόεδρος του ψευδοκράτους, δηλαδή ψεύδο εις το τετράγωνο, το οποίο το είχε διοργανώσει, συνδιοργανωτής ήταν και ο στρατός, οι ενόπλες δυνάμεις, αξιωματικοί εκεί. Δηλαδή οι Τούρκοι για τα 50 χρόνια, που είναι και αυτοί που παραβίασαν και τις συμφωνίες Ρήγης και Λονδίνου, κάνουν περισσότερα από όσα έπρεπε να κάνει η Αθήνα, που είναι ένοχη για την κατοχή της Κύπρου. Συγγνώμη, δεν έχουμε έτσι μέλλον. Δεν έχουμε μέλλον, και επειδή ετοιμαζόμασταν εμείς να κάνουμε κάτι, μας πήραν από κάτω εκλογές, δεν ξέρω αν θα προλάβουμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι εμείς. Ελλάδα και Κύπρος πρέπει να απελευθερώσουμε το νησί από τη βάρβαρη κατοχή. Να απελευθερωθούν και οι Τουρκοκύπριοι, Ελληνοκύπριοι, Τουρκοκύπριοι, Μαρονίτες, όσοι κατοικούν στο νησί νόμιμα, να απολαμβάνουν το ευρωπαϊκό κεκτημένο, που σημαίνει οικονομική ευημερία, κοινωνική ευημερία, κοινωνικό κράτος, ελευθερία έκφρασης. Δεν έχει ανάγκη η Ευρώπη ένα τουρκο-Ισλάμ, τουρκο-ναζί στα κατεχόμενα σε ευρωπαϊκό έδαφος. Ατελειώνουμε με αυτή την ιστορία. Και τώρα που έχουμε και εκλογές κάτω, διαβάζω ότι θα ψηφίσουν, λέει, έχουν δικαίωμα ψήφου 100.000 Τουρκοκύπριοι. Καταλάβατε τι έκαναν. Είναι εγγεγραμμένοι κάτω, έχουν δικαίωμα ψήφου. Πολλοί από αυτούς έχουν πάρει και διαβατήρια, όπως είπαμε, και ταυτότητες. Εντάξει, καλά έκαναν οι άνθρωποι, πατρίδα τους είναι, αλλά δεν μπορεί να είναι εκεί σε δύο βάρκες, και με τον αστιφύλαξ και με τον αγροφύλαξ και με τον χωροφύλαξ. Εντάξει, πρέπει να διαλέξουν. Εν πάση περιπτώσει θα ψηφίσουν. Εκεί έχουμε 3 Τουρκοκύπριους υποψήφιους. Ο ένας είναι ο Εωζ Καραχάν, ο οποίος είναι ξεκάθαρα κατά της κατοχής, ξεκάθαρα, παίρνει θέσεις πιο καθαρές από πολλούς Ελληνοκύπριους και Ελλαδίτες. Ο άλλος είναι ο Νιαζίκ Ζιλ Γιουρέκ, ο οποίος απέδειξε τα 5 χρόνια ότι εκπροσωπεί την Τουρκία εις βάρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, και τον τρίτο δεν το ξέρω. Εν πάση περιπτώσει, όσοι
Τουρκοκύπριοι, όσοι έχετε φίλους Τουρκοκύπριους, επηρεάστε τους να ψηφίσουν για το μέλλον της Κύπρου, όχι για το μέλλον της Τουρκίας πάνω στην Κύπρο, να καταστρέψουμε το νησί. Και μια που μιλάμε για την Κύπρο, να πούμε ότι γίνονται 2 ασκήσεις στο νησί. 10 με 14 Ιουνίου είναι η άσκηση Τζανέρ Γκιόνελη 2024 και η άσκηση Ανατολού Καρακαλ. Καρακάλ είναι ο Λίγκας της Ανατολίας. Η μία είναι άσκηση έρευνας διάσωσης, το Ανατολού Καρακαλ δεν κατάλαβα, έψαξα, δεν βρήκα τι είναι, θα βρούμε τι είναι και αυτό. 2 ασκήσεις που θα πραγματοποιηθούν στον εναέριο χώρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, στο έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας, το κατεχόμενο, με παραβιάσεις κανονικά, στρατός, ναυτικό, αεροπορία και ακτοφυλακή της Τουρκίας. Γιατί η Ελλάδα δεν κάνει καμία άσκηση? Έρευνας διάσωσης και αυτή, να την ονομάσει, και να σαρώσουν τα ελληνικά αεροπλάνα τον εναέριο χώρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, και τον ελεύθερο και τον κατεχομένο. Γιατί? Για να μην προκαλέσουμε ποιον? Η Τουρκία πώς προκαλεί? Πριν περάσουμε στο επόμενο θέμα που είναι το Ισραήλ, το σχέδιο αυτό του Biden που τελικά αποδεικνύεται ότι δεν ήταν το Biden, ότι ήταν το Ισραήλ, που τελικά αποδεικνύεται ότι δεν ήταν σχέδιο, αλλά τέλος πάντων, πριν περάσουμε σε αυτό, να οφείλω μια απάντηση σε κάποιους φίλους, τουλάχιστον 2 έγραψαν σχόλιο, για δεν λες τίποτα, λέει, ότι οι Ναζί ιτήθηκαν στο Στάλινγκραντ. Θα έρθει και η στιγμή να μιλήσουμε για το Στάλινγκραντ, αλλά και σας μιλάω στρατιωτικός στο βαθμό που μπορώ να παρακολουθήσω ή τέλος πάντων που γνωρίζω τα όσα διαδραματίστηκαν σε στρατιωτικό επίπεδο μεταξύ της Δύσης και του άξονα. Ακούστε, η μάχη ασφαλώς στο Στάλινγκραντ έπαιξε πολύ μεγάλη σημασία στην τελική κατάληξη του πολέμου. Όμως το καθοριστικό κτύπημα ήταν η απόβαση στην Νορμανδία. Τώρα δεν κατεβάζεις αυτά, απορώ με τα μέσα επικοινωνιών της εποχής πώς συντονίστηκαν εκατοντάδες χιλιάδες, 2 εκατομμύρια άνθρωποι. Μιλάμε για ασύλληπτη, δεν ξέρω αν θα μπορούσε να γίνει σήμερα τέτοια επιχείρηση. Άρα ήταν σημαντική η κορυφαία, από εκεί φάνηκε το τέλος. Και δεν είναι τυχαίο ότι 11 μήνες μετά αυτοκτόνησε ο Χίτλερ. Ασφαλώς μετά από αυτό πιο εύκολα προέλασαν τα σοβιετικά άρματα και έφτασαν και στο Βερολίνο και στην καρδιά της Ευρώπης. Εντάξει, έπαιξε ρόλο το Στάλινγκραντ είπαμε, αλλά ήταν καθοριστική κατά την άποψή μου η απόβαση στην Νορμανδία. Και δεν είμαι της άποψης της αλλίωσης της ιστορίας που θέλει να μειώσει το ρόλο της Σοβιετικής Ένωσης. Και για όσους το κάνουν αδικούν και την Ουκρανία. Και η Ουκρανία συμμετείχε. Δηλαδή, εντάξει, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την... Έρχεται η Χαμάς και λέει, θα μου πείτε ρε φίλε μας λες τι λέει η Χαμάς, πώς θα κάνουμε την εικόνα? Τι λέει ο ένας, τι λέει ο άλλος. Κάποιος χθες μου είπε, έγραψε, καλά λέει, μας βάζεις το Fox News λέει, το οποίο δεν το υπολογίζει κανένας. Ακούστε, δεν βάζω, καταρχάς από τη στιγμή που λέμε την πηγή, αυτός που ακούει έχει τη δυνατότητα να αξιολογήσει εάν αυτά που λέμε είναι ή δεν είναι. Λέμε την πηγή. Εντάξει, κάποια είναι κεντροαριστερή, κάποια είναι κεντροδεξιά, η Fox είναι αυτή που λέτε, αλλά δεν λέμε τις αναλύσεις και τα άρθρα του Fox News. Λέμε τι είπε επιλέξει ο Τραμπ σε αυτό το μέσον. Πού είναι το λάθος? Δηλαδή, για να μην τραναθούμε στο τέλος, πού είναι το λάθος? Όπου και να τα είπε και στον πίνακα να τα έγραψε, εμείς λέμε τι είπε, τι έγραψε, τι είπε ο άνθρωπος για να ενημερωθούμε. Εκλογές γίνονται, από τις εκλογές στις ΗΠΑ εξαρτάται και η ειρήνη και η σταθερότητα στην ανθρωπότητα. Όπως και να το κάνουμε. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με αυτήν την... Βγήκε προχθές ο Biden είπαμε και είπε, εξήγηλε ότι
πάμε για ειρήνευση, έχουμε ένα σχέδιο, 3 φάσεις, τα είπε, εις επίκουον όλων. Για να δούμε τι λέει η Χαμάς για αυτό το σχέδιο. Το σχέδιο σας το είπα εδώ, το ξέρετε ποιο είναι. Ο Σάμα Χαμντάν είναι ανώτερος τέλεχος της Χαμάς που μένει στη Βηρητό. Η αλήθεια είναι πως δεν έχει παρουσιαστεί καμία νέα πρόταση της Χαμάς, είπε στο γαλλικό πρακτορείο. Ο Μπάιντεν, να θυμίσουμε, ότι παρουσίασε τις 31 Μαΐου σε αδρές γραμμές σχέδιο κατά στάδια, 3 στάδια, Ισραηλινή πρόταση κατά αυτόν. Είπε ότι το συζήτησα με τον Νετανιάχου, είναι η πρόταση του Ισραήλ, που προβλέπει πλήρη κατάπαυση του πυρός ανάμεσα στις Ισραηλινές μονάδες ένοπλες δυνάμεις και τη Χαμάς, στο πλαίσιο του οποίου θα υπάρξει σταδιακή απελευθέρωση ομήρων, και αυτό, λέει, είναι ο δικός χάρτης του Ισραήλ, είπε ο Μπάιντεν. Όμως, λέει ο Χαμντάν, δεν υπάρχει καμία πρόταση. Το μόνο που υπάρχει είναι τα λόγια του Τζο Μπάιντεν στην ομιλία του. Μέχρι τώρα οι Αμερικανοί δεν μας έχουν παρουσιάσει κάποιο έγγραφο με το οποίο οι Ισραηλοί δεσμεύονται να τηρήσουν όσα είπε στα λόγια ο Μπάιντεν στην ομιλία του. Λέει λοιπόν ο Χαμντάν ότι ο Δημοκρατικός Πρόεδρος προσπάθησε να κουκουλώσει την Ισραηλινή απόρριψη του προηγούμενου σχεδίου, στο οποίο το έχει δεχθεί η Χαμάς αρχές Μαΐου. Η Χαμάς, διευκρίνησε ο Χαμντάν, είναι έτοιμη να αποδεχθεί συμφωνία που θα ικανοποιεί τις αξιώσεις της να κηρυχθεί μόνιμη κατάπαυση του πυρός και να υπάρξει πλήρης απόσυρση των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων από τη λωρίδα της Γάζας. Αυτή είναι η όρη που βάζει. Ο Μάθιου Μίλερ χθες βράδυ δήλωσε ότι ευελπιστεί να δοθεί απάντηση της Χαμάς το συντομότερο δυνατόν. Προσέξτε τι γίνεται τώρα. Η εικόνα που αποκομίζω από αυτά που διαβάζω, ότι έδωσαν μια πρόταση στη Χαμάς που δεν είναι πρόταση και της λένε να τη δεχθείς. Δεν έδαμε, λέει, στα χαρτιά τίποτα. Τι να δεχτώ, που να δεσμεύει το Ισραήλ. Και τώρα δημιουργείται ένας κλειός ασφικτικός γύρω από τη Χαμάς. Δέξω το σχέδιο που η ίδια λέει ότι δεν υπάρχει. Ιδάλλως θα σε εκτοξεύσουμε από το Κατάρ. Πιέζουν οι Αμερικανοί το Κατάρ να απελάσει τη Χαμάς, ούτως ώστε που θα καταλήξει είτε στην Τουρκία είτε στο Λίβανο. Στο Λίβανο όμως αύριο θα έχουμε πόλεμο. Οπότε θέλουν να ασκήσουν πίεση, μπορεί να πάει στην Ιεμένη, δεν ξέρω. Αλλά θέλουν να ασκήσουν τέτοια πίεση στη Χαμάς να δεχθεί κάτι για το οποίο δεν είναι σίγουροι ότι έχει δεσμευτεί το Ισραήλ. Λέει λοιπόν ο Μάθιου Μίλερ, εκπρόσωπος του State Department. Ευελπιστούμε να δοθεί απάντηση της Χαμάς το συντομότερο δυνατόν. Θεωρούμε ότι πρόκειται για επίγουσα προτεραιότητα προκειμένου να εγκριθεί αυτή η κατάπαυση του πυρός, προκειμένου να αρχίσουν να ανακουφίζονται τα δεινά στη Γάζα, είπε σε διαπιστευμένους συντάκτες στην Ουάσιγκτον. Ο Νετανιάχου πάλι τη Δευτέρα χαρακτήρισε το σχέδιο ημιτελές, το οποίο κατά τον Μπάιντεν είναι δικό του. Χθες ο Αμερικανός Πρόεδρος και άλλοι 16 αρχηγοί κρατών και κυβερνήσεων, κυρίως της Ευρώπης και της Λατινικής Αμερικής, κάλεσαν ξανά τη Χαμάς να δεχθεί το κλείσιμο συμφωνίας κατάπαυσης του πυρός με το Ισραήλ. Τώρα, Αμερικανός αξιωματούχος υπογράμμισε ότι το Κατάρ είναι κοντά στην επιβολή κυρώσεων στη Χαμάς. Η καθυστέρηση της Χαμάς να απαντήσει στην αμερικανική πρόταση κατάπαυσης του πυρός είχε παράπλευρες συνέπειες. Σύμφωνα με το CNN, που επικαλέστηκε ανώτερο αμερικανό αξιωματούχο, εισαγωγικά, το Κατάρ απείλησε στην πραγματικότητα τους ηγέτες της Χαμάς να απελαθούν από το έδαφος του εάν η οργάνωση απορρίψει τη συμφωνία κεχηρίας. Πρόσθεσε το CNN ότι, εισαγωγικά, η Ουάσιγκτον προέτρεψε το Κατάρ, ξέρετε τι σημαίνει προτρέπω, μια υπερδύναμη σε μια χώρα τόσο δά. Προτρέπω σημαίνει διατάσσω. Η Ουάσιγκτον προέτρεψε το Κατάρ να ανακοινώσει ότι θα εκδιώξει τους ηγέτες της Χαμάς εάν δεν γίνει αποδεκτή η συμφωνία. Πάντως, το Ισραηλινό κανάλι 12, πηγές Ισραηλινής κυβέρνησης, είπε ότι οι αξιωματούχοι του Κατάρ
επέκριναν τη Χαμάς σχετικά με τη συμφωνία κεχηρίας και εξέφρασαν την απογοήτευσή τους για τη συμπεριφορά του κινήματος που δεν την αποδέχεται. Ο Αμερικανός αξιωματούχος υπογράμμισε ότι το Κατάρ είναι κοντά στην επιβολή κυρώσεων στη Χαμάς και ασκείται έντονη πίεση στην ηγεσία της να αποδεχθεί την αμερικανική πρόταση για ηρεμία, τουλάχιστον ακόμα και την πρώτη φάση. Οι Ισραηλοί θέλουν την πρώτη φάση, δηλαδή 42 μέρες, απελευθέρωση ομήρων και μετά διαχείριση πάλι. Τώρα, επειδή ακούγονται πολλά, γράφονται πολλά και εμείς βλέπουμε πολλά, σε ποια κατάσταση βρίσκεται η Χαμάς? Αύριο έχουμε 8 μήνες ή σήμερα. 8 μήνες συμπληρώνονται από την εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ. 8 μήνες πολέμου δηλαδή. Οκτώβριος, Νοέμβριος, Δεκέμβριος, Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος, Απρίλιος, Μάιος. 8 μήνες, έτσι. Πού βρίσκεται η Χαμάς, σε τι κατάσταση είναι? Επειδή οι υπηρεσίες πληροφοριών των μεγάλων χωρών σχηματίζουν εικόνα και πιστεύω ότι βρίσκεται κοντά στην πραγματικότητα, κοντά, δεν λέω ότι είναι έτσι, για να διαβάσουμε τι λένε οι Αμερικανοί. Σύμφωνα με αμερικανικές εκτιμήσεις, η Χαμάς μετρούσε στην αρχή της σύγκρουσης 20 με 25.000 ένοπλα μέλη. Τώρα διαθέτει τα μισά, 9 με 12.000, σύμφωνα με 3 Αμερικανούς αξιωματούχους που επικαλείται το Reuters. Λέει λοιπόν το Reuters και οι Αμερικανοί αξιωματούχοι, ενώ μέχρι τώρα όπου έμπαινε ο Ισραηλινός στρατός γινόταν μάχες εκ του συστάδιν, δηλαδή όπου πήγαινε ο Αμερικανικός στρατός αντιμετώπιζε πυρά από τα τάγματα της Χαμάς. Τώρα λέει, και αναφερόμαστε, τώρα λένε λοιπόν οι αμερικανικές υπηρεσίες ότι στη Ράφα που μπήκαν οι Ισραηλινοί έχουν αλλάξει τακτική, κάνουν μόνον μεμονωμένα κτυπήματα, είτε στα μετώπιστεν μεμονωμένα, δεν δρούν πλέον ως μονάδες ή υπομονάδες. Και αυτό λένε, εκτιμούν οι Αμερικανοί και οι Ισραηλινοί, ότι οφείλεται στο γεγονός ότι αποδυναμώθηκαν. Να δούμε τι ακριβώς λένε. Τους προηγούμενους μήνες τα μέλη της Χαμάς εμπλέκονταν σε συγκρούσεις και άνοιγαν πυρ κατά Ισραηλινών δυνάμεων μόλις εισέρχονταν στο έδαφος που ήλεγχαν. Τώρα υπάρχει μία αξιοσημείωτη αλλαγή στον τρόπο που επιχειρούν, περιμένουν τις Ισραηλινές δυνάμεις να αναπτυχθούν και μετά ξεκινούν τις ενέδρες και τις επιθέσεις τους. Αμερικανοί αξιωματούχοι επισήμαναν ότι με αυτού του είδους την τακτική η Χαμάς θα μπορούσε να κερδίσει μήνες, με τη συνδρομή επίσης όπλων που μεταφέρθηκαν στη Γάζα είτε μέσω τούνελ ή όπλων που απέσπασαν από τις Ισραηλινές δυνάμεις, γιατί υπήρχαν απώλειες, τα άφηναν τα όπλα, τα πήρε η Χαμάς. Σύμφωνα λοιπόν με αυτές τις εκτιμήσεις, αναφέρει το Reuters, ο σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του Ισραηλινού Πρωθυπουργού σε αυτές τις εκτιμήσεις βασίστηκε και είπε ότι ο πόλεμος θα διαρκέσει μέχρι το τέλος του 2024. Η Χαμάς δεν έχει προβεί σε κάποιο σχόλιο για αυτά τα θέματα. Από πλευράς Ισραήλ, ο εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού Πίτερ Λέρνερ είπε στο Reuters ότι απέχουμε πολύ ακόμη από την καταστροφή της Χαμάς. Προσέξτε, εδώ λέει μια λέξη κλειδί. Ο ίδιος ανέφερε, σε συνέχεια και όσων δήλωσαν Αμερικανοί αξιωματούχοι, ότι η Χαμάς έχει χάσει τις μισές δυνάμεις, λέει δηλαδή ό,τι λένε και οι Αμερικανοί, ενώ πρόσθεσε ότι ο στρατός του Ισραήλ προσαρμόζεται στην αλλαγή τακτικής, δηλαδή ενέδρες και χτυπήματα μεμονωμένα. Προσαρμόζεται σε αυτό. Παραδέχτηκε δε ότι το Ισραήλ δεν μπορεί να εξουδετερώσει κάθε μέλος της Χαμάς ή να καταστρέψει όλες τις σειραγγές της. Δεν είναι στόχος να σκοτώσεις κάθε τρομοκράτη. Αυτός δεν είναι ρεαλιστικός στόχος. Η καταστροφή της Χαμάς ως κυβερνητικής αρχής είναι ένας εφικτός στρατιωτικός στόχος. Να σας πω κάτι.
Εδώ στο τέλος είναι όλο το ζουμί. Προσπαθούν λοιπόν, ενώ στην αρχή ήταν η ολοκληρωτική καταστροφή της Χαμάς, τώρα λένε στρατιωτικός στόχος είναι να μην έχει τη δυνατότητα να κυβερνήσει. Τι καταλαβαίνετε εσείς? Προετοιμάζουν και τη εσωτερική κοινή γνώμη και τη διεθνή κοινή γνώμη για το επόμενο βήμα, να δούμε ποιο θα είναι. Τώρα ο πρόεδρος, ο δήμαρχος του Ναγκασάκι, μία από τις πόλεις που έφαγε την μπόμπα. Δεν προσκαλούμε τον πρεσβευτή του Ισραήλ στην Ιαπωνία να συμμετάσχει στην ετήσια τελετή του βομβαρδισμού με ατομική βόμβα αυτής της πόλης λόγω της καταστροφής της Γάζας από το Ισραήλ. Ο αρχηγός του κόμματος Ισραήλ Μπεϊτενού, ο Αβικτόρ Λίμπερμαν, πρώην Υπουργός Άμυνας με τον Νετανιάχου σε προηγούμενη κυβέρνηση. Μετά από 8 μήνες πολέμου, αντί για πλήρη νίκη, εισπράξαμε την πλήρη ντροπή. Βαριές κουβέντες λέει. Η Ισραηλινή κυβέρνηση έχει χάσει τη βόρεια περιοχή, δηλαδή κοντά στο Λίβανο, και συνεχίζει να υποτάσσεται στη Χεσβολάχ, η οποία κάνει ό,τι θέλει. Μετά από 8 μήνες πολέμου, η Ισραηλινή κυβέρνηση δεν κατάφερε ούτε να καταστρέψει τη Χαμάς, ούτε να φέρει πίσω τους εχμαλώτους από τη λωρίδα της Γάζας, τους ομήρους. Η Χεσβολάχ του Λιβάνου τώρα επιτέθηκε για πρώτη φορά από τις 7 Οκτωβρίου σε στόχους στην Ανατολική Ναζαρέτ. Μέσα ενημέρωσης του Ισραήλ, μέσα μαζικής ενημέρωσης του Ισραήλ αναφέρουν ότι υπάρχει πιθανότητα να ξεκινήσει στρατιωτική επιχείρηση εναντίον της Χεσβολάχ τις επόμενες 24 ή 48 ώρες. Άρα εδώ είμαστε, θα δούμε τι θα γίνει, αν γίνει κάτι μπορεί να κάνουμε και έκτακτο. Ενώ αν γίνει μεγάλης κλίμακας εισβολή στο Λίβανο, που σημαίνει πόλεμος, θα κάνουμε και έκτακτο. Ο Μπένι Γκάντς, ο οποίος συμμετέχει στην κυβέρνηση, είναι ο προηγούμενος Υπουργός Άμυνας και πιο πριν αρχηγός ΓΕΘΑ. Απευθυνόμενος στους δημάρχους του Βορείου Ισραήλ που πλήττεται από τις ρουκέτες, τα μη επανδρομένα αεροσκάφη και τα πυρά της Χεσβολάχ. Προετοιμαστείτε για μάχες και για πιο δύσκολες μέρες που πιθανόν αφού πιθανόν θα οδηγηθούμε σε πόλεμο, λέει. Επίσης λένε μέσα μαζικής ενημέρωσης στο Ισραήλ ότι αναμένεται να παραιτηθεί από το Ισραηλινό Στρατιωτικό Υπουργικό Συμβούλιο, κάτι που θα αποτελέσει πλήγμα για την κυβέρνηση του Νετανιάχου. Το Συμβούλιο των Φρουρών του Ιράν μέχρι αύριο θα εγκρίνει τις υποψηφιότητες για τον πρόεδρο της Δημοκρατίας του Ιράν. Υπάρχει ένα συμβούλιο, λέγεται Συμβούλιο των Φρουρών, δεν έχει σχέση με τους φρουρούς της Επανάστασης. Αυτό εγκρίνει τις υποψηφιότητες. Θα δούμε αν θα κάνουν τον Αχμαντινετζάντ ή τον Λαριτζανί, που το Λαριτζανί την προηγούμενη φορά τον είχαν κόψει αυτοί. Ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, Αντώνιο Γκουτέρες, έκανε έκκληση χθες Πέμπτη. Σταματήστε τις εχθροπραξίες, απευθυνόμενος σε Χεσβολάχ και Ισραηλινούς και Χεσβολάχ. Σταματήστε τις εχθροπραξίες κατά μήκος της συνοριακής γραμμής που έχει οριστεί από τον ΟΗΕ ανάμεσα σε Ισραήλ και Λίβανο, γιατί υπάρχει κίνδυνος ευρύτερης σύραξης με καταστροφικές συνέπειες για όλη την περιοχή. Καθώς συνεχίζονται οι ανταλλαγές πυρών κατά μήκος της μπλε γραμμής, ο Γενικός Γραμματέας καλεί εκ νέου τα μέρη να πάυσουν πυρ επιγόντως, τόνισε ο εκπρόσωπος του Γκουτέρες Στεφάν Νουτζαρίκ σε δελτίο τύπου που έδωσε στη δημοσιότητα στη Νέα Υόρκη. Αυτές οι ανταλλαγές πυρών θα μπορούσαν να πυροδοτήσουν ευρύτερη σύραξη με καταστροφικές συνέπειες για την περιοχή, για την περιφέρεια. Έχουν χαθεί ήδη εκατοντάδες ανθρώπινες ζωές, έχουν εκτοπιστεί χιλιάδες άνθρωποι, έχουν καταστροφεί σπίτια και βιος και στις δύο πλευρές της μπλε γραμμής. Πυρκαγιές που προκαλούνται από εκρήξεις ρημάζουν κοινότητες και καταστρέφουν το περιβάλλον. Να θυμίσουμε ότι προχθές ο Νετανιάχου την Τετάρτη από την Κυριά της Σιμώνα είπε θα απαντήσουμε με μεγάλη αποφασιστικότητα. Λοιπόν, αυτά για το Ισραήλ. Να πάμε στις ΗΠΑ. Ο Biden έκανε δήλωση και είπε, λέει, τελικά με άκουσε ο Νετανιάχου.
του είπα να μην κάνει μία μεγάλης κλίμακας επιχείρηση στη Ράφα, με άκουσε, να μην καταστρέψει την πόλη, με άκουσε, δεν καταστρέφεται η πόλη, κάνει μια επιχείρηση η οποία είναι αποδεκτή στην ουσία από τις ΗΠΑ στη Ράφα. Για να δούμε τι ακριβώς είπε. Έδωσε συνέντευξη στο δίκτυο ABC News. Τον ρώτησε ο δημοσιογράφος, πιστεύετε ότι ο Νετανιάχου σας ακούει? Και ο Biden είπε, νομίζω ότι με ακούει. Θα έμπαιναν στη Ράφα με πλήρη ισχύ. Θα εισέβαναν σε ολόκληρη την πόλη, θα την κατέστρεφαν, θα κινούνταν με πλήρη ισχύ. Δεν το έκαναν αυτό, είπε ο Biden. Πολύ δύσκολη στιγμή. Ερωτηθείς εάν εκτιμά ότι ο Νετανιάχου θα μείνει στην απόφασή του να αποδεχτεί την πρόταση για την συμφωνία, είπε, το έχει πει δημοσίως. Οι Ευρωπαίοι φίλοι μας συμφωνούν, πρέπει να πετύχουμε κατάπαυση του πυρός. Όπως ανέφερε ο Biden, το Ισραήλ είπε ναι σε σημαντική συμφωνία που εάν αποδεχτεί η Χαμάς ξεκινάει η εφαρμογή της άμεσα. Η Χαμάς τα αμφισβητεί αυτά, έτσι. Πρόσθεσε παράλληλα ότι η πρόταση υποστηρίζεται από μεγάλο μέρος του αραβικού κόσμου, κάνοντας παράλληλα λόγο για πολύ δύσκολη στιγμή. Τώρα, να πούμε ότι ο Νετανιάχου θα παρευρεθεί στο Κογκρέσο και θα μιλήσει και στη Γερουσία και στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Είναι μια μεγάλη στιγμή, ούτως ή άλλως, ένας ηγέτης μιας χώρας να απευθύνεται στους εκπροσώπους του αμερικανικού έθνους. Υπάρχουν προβλήματα, δεν θα παραστούν ορισμένοι δημοκρατικοί, δεν θα παραστεί ο Μπέρνι Σάντερς, θα δούμε παρακάτω, και ο Τσακ Σούμερ, ο πρόεδρος της Γερουσίας, που είναι δημοκρατικός, με βαριά καρδιά υπέγραψε, θα δούμε τι είπε παρακάτω. Να δούμε τι είπε για την παρουσία του, 24 Ιουλίου θα γίνει, Ιουνίου, ο Νετανιάχου. 24 Ιουλίου. Είμαι πολύ συγκινημένος που θα έχω το προνόμιο να εκπροσωπήσω το Ισραήλ ενώπιον και των δύο σωμάτων του Κογκρέσου και να παρουσιάσω την αλήθεια στους εκπροσώπους του αμερικανικού λαού και σε ολόκληρο τον κόσμο για τον δίκαιο πόλεμό μας εναντίον εκείνων που επιδιώκουν να μας καταστρέψουν, είπε ο Νετανιάχου σύμφωνα με το Reuters. Η επίσκεψη ανακοινώθηκε, είπαμε, στον απόϊχο των εντάσεων που υπήρξαν μεταξύ Biden και Νετανιάχου, αλλά και από δημοκρατικούς κορυφαίους, όπως είπαμε, ο πρόεδρος της Γερουσίας. Πάντως το Reuters δεν αναφέρει αν θα γίνει και συνάντηση κατά την επίσκεψη στην Ουάσιγκτον Νετανιάχου-Biden. Ο επικεφαλής της πλειοψηφίας στη Γερουσία, Τσακ Σούμερ, πρόεδρος της Γερουσίας, ανέφερε από την πλευρά του ότι ενέκρινε και αυτός, υπέγραψε την πρόσκληση. Έχω σαφείς και βαθιές διαφωνίες με τον Πρωθυπουργό Νετανιάχου, τις οποίες έχω εκφράσει τόσο ιδιωτικά όσο και δημόσια και θα συνεχίσω να το κάνω. Αλλά επειδή η σχέση της Αμερικής με το Ισραήλ είναι ακλόνητη και υπερβαίνει ένα πρόσωπο ή έναν πρωθυπουργό, προχώρησα στο αίτημα να τον καλέσουμε να μιλήσει στο Κογκρέσο. Πάντως θα υπάρχουν διαμαρτυρίες, είπαμε. Δημοκρατικοί βουλευτές που ασκούν κριτική στον Νετανιάχου αναμένεται ότι δεν θα παραστούν. Ο Μπέρνι Σάντερς, ανεξάρτητος γερουσιαστής που κάποτε διεκδίκησε το προεδρικό χρήσμα των Δημοκρατικών, είπε «Ο Νετανιάχου είναι εγκληματίας πολέμου, σίγουρα δεν θα παρευρεθώ». Προχθές είπαμε ότι χτυπήθηκε ένα σχολείο του ΟΗΕ, στο οποίο σκοτώθηκαν 39 άνθρωποι, ανάμεσα σε αυτούς 14 παιδιά. Το Ισραήλ λέει ότι ήταν βάση της Χαμάς και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ζητούν από το Ισραήλ στοιχεία να αποδείξει ότι ήταν βάση της Χαμάς. Το Ισραήλ λέει μάλιστα σκοτώθηκαν και σημαντικά στελέχη της Χαμάς σε αυτή την επίθεση. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ζητούν λοιπόν στοιχεία. Ποιοι σκοτώθηκαν, πέστε μας. Υπάρχει θέμα δηλαδή, εντάξει θέμα τώρα, εντάξει δεν πρόκειται, αλλά έστω για να τηρούνται και τα προσχήματα. Για να δούμε λοιπόν τι λένε. Η Ισραηλινή κυβέρνηση μας είπε τι δήλωσε ο κύριος Μίλερ. Μάθιου Μίλερ, εκπρόσωπος του State Department.
Η Ισραηλινή κυβέρνηση μας είπε ότι θα δώσει στη δημοσιότητα περισσότερες πληροφορίες για αυτό το πλήγμα, συμπεριλαμβανομένων των ονομάτων αυτών που σκοτώθηκαν, των μελών της Χαμάς δηλαδή. Και αναμένουμε να είναι πλήρως διαφανής δημοσιοποιώντας τις πληροφορίες αυτές. 37 ήταν οι νεκροί τελικά. Ο Μίλερ είπε ότι οι μέλη της Χαμάς συνηθίζουν να κρύβονται ανάμεσα σε αμάχους, αλλά η Ουάσιγκτον αναμένει περισσότερες πληροφορίες. Εισαγωγικά, είδαμε τους ισχυρισμούς σύμφωνα με τους οποίους 14 παιδιά σκοτώθηκαν στο βομβαρδισμό και ασφαλώς όταν βλέπεις, αν είναι ακριβές αυτό, πως σκοτώθηκαν 14 παιδιά, αυτοί δεν είναι τρομοκράτες, εξήγησε. Τους έκανε στα μούτρα κρέας με αυτή την κριτική τώρα. Ματθαίε Μίλερ. Ο Τραμπ έκανε την πρώτη προεκλογική ομιλία μετά την κατραπακιά που έφυγε από το δικαστήριο, την καταδίκη. Πού την έκανε? Στην πολιτεία της Αριζόνα. Ποια είναι η πολιτεία της Αριζόνα? Η πολιτεία της Αριζόνα είναι αυτή που δέχεται μαζί με το Τέξας μεγάλο βάρος των εισρωών των μεταναστών που εισέρχονται παράνομα στις Ηνωμένες Πολιτείες και είναι η πολιτεία που κέρδισε και έκρινε και σε ένα βαθμό το αποτέλεσμα των εκλογών του 20, αφού την κέρδισε ο Biden με 10.000 σταυρούς. Άρα γιατί πήγε εκεί ο Τραμπ? Να κερδίσει την πολιτεία. Ποιο θα ήταν το βασικό του επιχείρημα? Το μεταναστευτικό. Καλά, είπε εκεί, άνοιξε το στόμα του και είπε, για να δούμε. Την πρώτη μέρα της θητείας μου θα ακυρώσω το σκανδαλώδες διάταγμα του Αγίρτη Τζο. Παιδιά, μην βρίζεστε, δεν χρειάζεται. Πολιτικά χτύπατον. Θα ακυρώσω το σκανδαλώδες διάταγμα του Αγίρτη Τζο, είπε στο ενθουσιασμένο πλήθος ο Τραμπ, κάνοντας λόγο για μέτρο υπέρ της εισβολής, υπέρ της διακίνησης παιδιών, υπέρ της διακίνησης ναρκωτικών. Θα βάλω τέλος σε όλες τις πολιτικές ανοίγματα των συνόρων της κυβέρνησης Biden. Πρόσθεσε απευθυνόμενος στους οπαδούς του και επίσης είπε ότι όσες χώρες στέλνουν μετανάστες στην Αμερική, εγώ σε όσες χώρες στέλνουν μετανάστες θα τις επιβάλλω κυρώσεις. Ποιες είναι οι κυρώσεις? Είναι οι δασμοί. Έχουμε τεράστια δύναμη στα χέρια μας, βάλτε δασμούς να τιμωρηθούν για να φυλάνε και αυτές τα σύνορά τους. Έχουμε τρομερή οικονομική δύναμη, είπε ο Τραμπ. Και σε περίπτωση που κάποια χώρα, όπως η Κίνα κατά το παράδειγμα, που διάλεξε να επικαλεστεί, δεν βοηθήσει να σταματήσουν οι μεταναστευτικές ροές, έχουμε αυτό το πράγμα που λέγεται δασμοί. Θα τσακίσει στους δασμούς οποιαδήποτε χώρα δεν αποτρέπει τη μετανάστευση αν επανεκλεγεί. Ασφάλεια συνόρων και μετανάστευση, όσο και αν φαίνεται περίεργο, κατά πάσα πιθανότητα οικονομία, πληθωρισμός, ασφάλεια συνόρων, μετανάστευση θα κρίνουν το αποτέλεσμα στις ΗΠΑ και γι' αυτό ο Biden προχθές είπε σταματάω να δέχομαι αιτήσεις ασύλου και θα κάνω απελάσεις. Άρα καλώς ήρθατε κι εσείς στο κλαμπ των ανησυχούντων. Τώρα, οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι το πρόβλημα της μετανάστευσης ενδέχεται να κρίνει τις πιθανότητες επανεκλογής του Τζο Μπάιντεν τον Νοέμβριο. Ο Μπάιντεν δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιηθούν για πλήγμα σε απόσταση πέραν των 300 χιλιόμετρων στο εσωτερικό της ρωσικής επικράτειας τα οπλικά συστήματα που τους δίνουμε. Δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να πληγεί η Μόσχα ή το Κρεμλίνο, είπε ο Μπάιντεν σε συνέντευξη που έδωσε στο αμερικανικό δίκτυο ABC. Θα πρέπει να χρησιμοποιηθούν κοντά στα σύνορα σε περίπτωση επιθέσεων εναντίον ουκρανικών στόχων που έχουν εξαπολυθεί από τη Ρωσία, είπε ο Μπάιντεν. Στο ερώτημα αν ανησυχεί μετά τις δηλώσεις Πούτιν σχετικά με το θέμα της παράδοσης δυτικών όπλων στο Κίεβο, με τις απειλές δηλαδή για χρήση ακόμα και πυρηνικών όπλων, ο Μπάιντεν είπε: τον γνωρίζω εδώ και 40 χρόνια. Με ανησυχεί αυτός ο τύπος εδώ και 40 χρόνια. Δεν είναι ένας καλός άνθρωπος. Είναι ένας δικτάτορας και πολεμά για να διατηρήσει τον έλεγχο του στη χώρα του την ώρα που διεξάγει αυτή την επίθεση. Ο Στόλτεμπεργκ. Οι χώρες μέλη του ΝΑΤΟ δεν αντιμετωπίζουν καμία άμεση στρατιωτική απειλή από τη Ρωσία.
όσο δεν αφήνουμε χώρο σε παρανοήσεις ή εσφαλμένες εκτιμήσεις στη Μόσχα ή σε άλλες πρωτεύουσες χωρών που μπορούν δυνητικά να μας επιτεθούν, δεν υπάρχει στρατιωτική απειλή εναντίον των χωρών του ΝΑΤΟ, είπε σήμερα ο Στόλτεμπεργκ στη διάρκεια συνέντευξης τύπου που έδωσε στη Στοκχόλμη με τον Σουηδό Πρωθυπουργό Ουλφ Κρίστερσον. Δεν βλέπουμε καμία άμεση στρατιωτική απειλή εναντίον μιας χώρας του ΝΑΤΟ. Κατά συνέπεια, δεν πιστεύουμε ότι το άρθρο 5 θα τεθεί σε δοκιμασία. Μίλησε για την κλιμάκωση, πάντως να σημειώσουμε ότι χθες η Γαλλία δήλωσε ότι θα παραχωρήσει μαχητικά αεροσκάφη Mirage 2005 στο Κίεβο, ενώ η Ρωσία πιστεύει ότι η Γαλλία είναι έτοιμη να συμμετάσχει απευθείας στη σύγκρουση. Ο Κρίστερσον, ο πρωθυπουργός της Σουηδίας, είπε εμείς θα δώσουμε Gripen για περιπολίες στη Βαλτική θάλασσα, ανατοικές περιπολίες. Η Γερμανία δήλωσε ότι μετά τα 35 F-35 που έχει παραγγείλει, 35 F-35 αξίας 10 δις ευρώ μαζί με τα οπλικά συστήματα, παραγγέλνει άλλα 8 F-35, τα οποία όλα αυτά θα αντικαταστήσουν τα γυρασμένα Tornado, τα οποία είναι τα μόνα που μπορούν να φέρουν βόμβες με πυρηνική κεφαλή αμερικανικές, νατοικές. Θα αποσυρθούν αυτά 2025 μέχρι το 2030 και θα αντικατασταθούν από τα 35 συν 8 F-35 που θα παραλάβουν από τις ΗΠΑ. Ο Όρμπαν, το κόμμα το οποίο προηγείται στις ευρωεκλογές. Η Δύση είναι κοντά στο σημείο χωρίς επιστροφή. Η Ουγγαρία μπορεί να αποσυρθεί από όλες τις αποστολές του ΝΑΤΟ. Αυτή είναι η τελευταία ευκαιρία να επιστρέψουμε. Φτάνουμε σε εκείνο το σημείο χωρίς επιστροφή, όταν δεν θα είναι πλέον δυνατόν να ανατραπεί η κατάσταση. Είμαστε ήδη πολύ κοντά σε αυτό, λέγοντας ότι πάμε σε πόλεμο με τη Ρωσία και η Ουγγαρία δεν θέλει να εμπλακεί. Λέει κι άλλα και λέει, καταλαβαίνω ότι προσπαθούν να φημώσουν τους υποστηρικτές της ειρήνης, δηλαδή αυτοί που δεν θέλουν την μεγαλύτερη εμπλοκή της Ευρώπης και του ΝΑΤΟ στον πόλεμο. Υπήρξε μια απόπειρα δολοφονίας κατά του Πρωθυπουργού Ρόμπερτ Φίτσο και επίσης προσπαθούν να φημώσουν, λέει, και η Ευρώπη τους υποστηρικτές της ειρήνης. Νομίζω ότι αυτή η απόφαση δεν έχει καμία νομική βάση. Αυτά. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Πάμε τελευταίο θέμα. Είμαι σίγουρος ότι θα έρθει η μέρα που η Ουκρανία θα μπορέσει να δει στον ουρανό της τα ίδια αεροπλάνα που είδαμε χθες στην Νορμανδία. Δηλαδή όπως τα αεροπλάνα της Δύσης κινήθηκαν κατά χιλιάδες εναντίον της ναζιστικής Γερμανίας, έτσι θέλει τώρα ο Ζελένσκι να δει κατά χιλιάδες τα αεροπλάνα της Δύσης εναντίον της Ρωσίας. Αγαπητή Γαλλία, μπορεί ο Πούτιν να κερδίσει αυτή τη μάχη? Τα είπε αυτά μιλώντας στην Γαλλική Βουλή. Αγαπητή Γαλλία, μπορεί ο Πούτιν να κερδίσει αυτή τη μάχη? Όχι, όχι. Εσύ και εγώ δεν έχουμε δικαίωμα να χάσουμε. Μπορεί αυτός ο πόλεμος να βγει στις γραμμές που υπάρχουν τώρα, δηλαδή να κρατήσει τα εδάφη που έχει τώρα η Ρωσία? Όχι, είπε ο Ζελένσκι. Είχαμε μια μεγάλης κλίμακας επίθεση στο Λουγκάνσκ με, για να δούμε λίγο, ναι, με όπλα που έχουν δώσει οι Δυτικοί. Η ουκρανική πυραυλική επίθεση στην πόλη Λουγκάνσκ σήμερα το μεσημέρι ήταν η πιο μαζική των 10 τελευταίων ετών, δήλωσε στο ΤΑΣ ο στρατιωτικός ειδικός Αντρέι Μαρότσκο. Ήταν το πιο μαζικό χτύπημα με χρήση δυτικών πυράβλων που προμήθησαν οι ΗΠΑ και άλλες δυτικές χώρες από το 2014. Το Λουγκάνσκ δεν έχει δεχθεί ποτέ επίθεση από τόσους πολλούς πυράβλους. Μιλάμε για την πόλη. Για παράδειγμα, ποτέ δεν υπήρξαν περισσότεροι πύραυλοι Storm Shadow στο Λουγκάνσκ, αλλά ποτέ δεν υπήρξαν και τόσο πολλοί ατακαμές σε ολόκληρη τη λαϊκή δημοκρατία του Λουγκάνσκ, όπως την αποκαλούν. Τόνισε ότι το χτύπημα της Παρασκευής στο Λουγκάνσκ δεν είχε στόχο στρατιωτικές εγκαταστάσεις,
στόχευσαν χώρους μαζικών συγκεντρώσεων ανθρώπων των πολιτών μας και αν δεν είχαν καταρρευθεί οι 4 από τους 5 θα είχαμε πολλά θύματα. Ήδη λέει ότι υπάρχουν κάποια θύματα. Υπάρχουν, λέει, 4 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, 43 τραυματίστηκαν, μεταξύ των οποίων και 4 παιδιά. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα συστήσει την έναρξη των ενταξιακών διαπραγματεύσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ουκρανία αυτό το μήνα, πριν αναλάβει η Ουγγαρία προεδρεύουσα και σταματήσει αυτή την ιστορία. Επίσης, λένε οι Financial Times, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή συνέστησε την έναρξη των διαπραγματεύσεων για την ένταξη και της Μολδαβίας. Νικαράγουα και Μεξικό αρνήθηκαν να συμμετάσχουν στη διάσκεψη στην Ελβετία που θα γίνει για την Ουκρανία. Είπαν ότι πρέπει να συμμετάσχει και η Ρωσία. Οι ΗΠΑ επέβαλαν κυρώσεις σε γεωργιανούς βουλευτές επειδή ενέκριναν τον νόμο για τους ξένους πράκτορες. «Δεν θα μας ουκρανοποιήσετε», είπε η Τυφλίδα, σύμφωνα με τον πολιτικό αναλυτή Γκία Αμπασίτζε. Πίσω από τις κυρώσεις των ΗΠΑ κρύβεται ο κίνδυνος μιας βίαιης αλλαγής κυβέρνησης στη Γεωργία. Ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης της Γεωργίας, Θέα Γκουλουκιάνη. Οι κυρώσεις που επιβλήθηκαν είναι ένα λάθος που κάνουν οι ΗΠΑ σε σχέση με το στρατηγικό τους εταίρο τη Γεωργία. Προφανώς η κυβέρνησή μας είναι πρόβλημα για τις ΗΠΑ και γίνεται προσπάθεια να δημιουργηθεί και να βαθύνει ένα ρήγμα μεταξύ της κυβέρνησης και του λαού μας. Οι χώρες BRICS αναπτύσσουν την υποδομή πληρωμών τους ανεξάρτητα από τη Δύση, είπε ο Πούτιν σε οικονομικό συνέδριο διεθνές που γίνεται στην Αγία Πετρούπολη. Θα γίνει δημοψήφισμα για την ανεξαρτησία της δημοκρατίας Σέρψα, Σερβική Δημοκρατία από τη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Η ημερομηνία θα καθοριστεί από τα κόμματα. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Σέρψκα, Μίλοραν Ντόρντικ, ανακοίνωσε ένα επικείμενο δημοψήφισμα για την ανεξαρτησία από τη Βοσνία Ερζεγοβίνη και δεν απέκλεισε το ενδεχόμενο ενοποίησης της δημοκρατίας με τη Σερβία στο μέλλον. Αυτό μπορεί να είναι η σημαντικότερη κρίση που είναι δυνατόν να προκύψει στα Βαλκάνια, ακόμα και από με αυτά που γίνονται στο σερβικό κοσυφοπαίδιο, ας πούμε. Ο Σόλτς, μιλώντας στην Bundestag, στη Βουλή, τη γερμανική, προκειμένου να αμυνθεί από επιθέσεις, η Ουκρανία μπορεί να χρησιμοποιήσει οπλισμό που της έχει παρασχεθεί από εμάς και τους συμμάχους μας, πάντα σύμφωνα με τις διεθνώς νόμιμες υποχρεώσεις, στο έδαφος της Συρίας, αναφερόμενο στην περιοχή γύρω από το Χάρκοβο. Τα σχόλια Σόλτς γίνονται μια ημέρα αφού ο Πούτιν προειδοποίησε ότι το να επιτραπεί το Κίεβο να χτυπήσει τη Ρωσία με όλο και πιο ισχυρά όπλα συνιστά σοβαρή κλιμάκωση που οδηγεί τη Δύση σε πόλεμο με τη Ρωσία. Ο Πούτιν, μιλώντας στην Αγία Πετρούπολη, είπε «Δεν πιστεύω ότι μπορεί να αλλάξει, αν εκλεγεί ο Τραμπ, μπορεί να έχουμε κάποια αλλαγή, αλλά δεν θα έχουμε ριζική αλλαγή της πολιτικής των ΗΠΑ που ακολουθεί στην Ουκρανία». Είπε επίσης ότι ο πόλεμος, είπε την άποψή του, την άποψη της Ρωσίας, ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία ξεκίνησε μετά το πραξικόπημα που έγινε στη χώρα το 2014 και το οποίο επικίνησαν οι ΗΠΑ και οδήγησε τους ανθρώπους της Κριμαίας να επιλέξουν την απόσχηση από το Κίεβο. Πρόσθεσε ότι η Ρωσία προσπάθησε να επιλύσει εκείνη την κρίση με ειρηνικό τρόπο, κάτι που δεν πέτυχε, και κατηγόρησε τη Δύση ότι υπονόμησαν τις συμφωνίες του Μίνσκ. Ισχυρίστηκε ότι δεν ήταν η Μόσχα αυτή που ξεκίνησε τον πόλεμο, αλλά η Ουκρανία όταν επιτέθηκε κατά των ανατολικών περιοχών της χώρας της. Όμως, όπως είπε, επί 8 χρόνια η Ουκρανία δολοφονούσε αμάχους στην Ανατολική Ουκρανία, γεγονός που ανάγκασε τη Ρωσία να επέμβει, ξεκαθαρίζοντας ότι δεν επιτεθήκαμε, αμυνθήκαμε. Τώρα, άμυνα με εισβολή σε μια άλλη χώρα, ξέρω εγώ τι να πω, δεν σώζεται. Είπε πάντως πάλι ότι είναι επικίνδυνο βήμα και κάρφωσε τους Γερμανούς. Επικίνδυνο βήμα, χρήση δυτικών όπλων στο έδαφος, σε στόχους μέσα στη Ρωσία. Ο Πούτιν έκανε ιδιαίτερη αναφορά στη Γερμανία, σημειώνοντας ότι κατανοεί πως το Βερολίνο εξαρτάται από τις ΗΠΑ, αλλά χαρακτήρισε περίεργο το γεγονός ότι κανείς Γερμανός πολιτικός δεν υπερασπίζεται τα συμφέροντα της χώρας του και είναι υποτακτική της Αμερικής, λέει.
Γιατί μόνο στη Γερμανία συμβαίνει αυτό. Τι να πούμε για εδώ τώρα. Άσε μην το πούμε καλύτερα. Το Υπουργείο Εξωτερικών της Ρωσίας κατήγγειλε σήμερα ότι η Ουκρανία χρησιμοποιεί ρουκέτες που τις έχουν προσφέρει η ΗΠΑ και σκοτώνει αμάχους στο Μπελγκορόντ. Το είπε η Ζαχάροβα. Επίσης έχουμε ένα περίεργο χτύπημα με μη επανδρομένα αεροσκάφη βεληνικούς 1.200 χιλιόμετρων. Οι Ουκρανοί κτύπησαν 2 ραντάρ της πυρηνικής ομπρέλας, της αντιπυρηνικής ομπρέλας της Ρωσίας, σε βάθος, επαναλαμβάνω, στην καρδιά της Ρωσίας. Και επικρατεί προβληματισμό στη Ρωσία από τη στιγμή που αυτά τα ραντάρ δεν εμπλέκονται στον πόλεμο στην Ουκρανία. Γιατί τα κτύπησε η Ουκρανία? Μήπως, και λέει ότι ήταν αδύνατο να τα κτυπήσει αν αυτά δεν καθοδηγούνταν τα μη επανδρομένα αεροσκάφη με δορυφόρους της Δύσης. Επικρατεί μεγάλος προβληματισμός ότι προσπαθούν να πλήξουν αντιπυραυλικά συστήματα της Ρωσίας για την αντιπυρηνική ομπρέλα, σε περίπτωση που είναι ένα σημαντικό θέμα. Αξίζει, αν θέλετε, να ψάξετε να βρείτε, να το διαβάσετε. Επίσης έχουμε 2-3 άλλα θεματάκια, τελείωσε και ο χρόνος μας. Ναι, έχουμε κάποιες και κανημένες. Η Ζαχάροβα είπε στο φόρουμ της Αγίας Πετρούπολης, πάλι έδωσε συνέντευξη τύπου, ότι αν μας πάρουν τα παγωμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία θα απαντήσουμε. Εντάξει, το ξέρουμε αυτό. Ο Ερντογάν έκανε και καλυμμένες απειλές εναντίον του Ερντογάν, πάλι σε αυτό το φόρουμ που είπαμε. Επένεσε τον Ερντογάν για την Γάζα, του είπε ότι η πολιτική που ακολουθεί στην Ουκρανία δεν ερμηνεύεται λογικά, γιατί η Ουκρανία επιχείρησε, και το ξέρεις, λέει, το ενημέρωσε, να καταστρέψει τον αγωγό που σου δίνει φυσικό αέριο. Τι γίνεται εδώ πέρα, του λέει. Και κάτι άλλο, είπε ότι θα κάνουμε και τον κόμβο φυσικού αερίου στην Ανατολική Θράκη. Καταλαβαίνετε, θα παίρνουμε ρωσικό αέριο από τουρκικά χέρια. Εντάξει. Και του τράβηξε και το αυτή. Εντάξει. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν δεν έκρυψε τις επιφυλάξεις του και για τη χρηματοδότηση της τουρκικής οικονομίας από δυτικά κεφάλαια, προειδοποιώντας για τον κίνδυνο η τουρκική οικονομία να χάσει περισσότερα από ό,τι θα κερδίσει, αν η εξάρτηση από τα δυτικά κεφάλαια επιβαρύνει τις οικονομικές σχέσεις με τη Ρωσία. Είπε, επιλέξει. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, πρόσφατα το οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης της Τουρκίας έχει επικεντρωθεί στη λήψη δανείων, στην πραγματοποίηση επενδύσεων και στη λήψη επιχορηγήσεων από δυτικά χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Αυτό ενδεχομένως να μην είναι κάτι κακό, αλλά εάν αυτό συνδέεται με τον περιορισμό των εμπορικών και οικονομικών σχέσεων με τη Ρωσία, τότε η τουρκική οικονομία θα έχει περισσότερα να χάσει από όσα θα κέρδιζε. Κατά τη γνώμη μου υπάρχει μια τέτοια απειλή. Δηλαδή λέει, σας λένε σταματήστε να κάνετε συναλλαγές με τη Ρωσία και θα σας δώσουμε κεφάλαια. Και λέει, έχετε να χάσετε περισσότερα. Κάτι θα ξέρει. Ξέρει και πόσα μαύρα πήρε η Τουρκία. Δισεκατομμύρια από τη Ρωσία. Και η Ρωσία απαντά στην εμπλοκή των ΗΠΑ στην Ουκρανία με μια ναυτική άσκηση που θα κάνει στην Καραϊβική. Έχει στείλει ένα πυρηνοκίνητο υποβρύχιο, το Καζάν νομίζω, το οποίο θα ελιμενιστεί για πόσες μέρες από 12 έως 17 Ιουνίου στο λιμάνι της Αβάνας, και μετά θα συμμετέχει σε άσκηση στην Καραϊβική, στην οποία θα συμμετέχει μάλλον το ναυτικό της Κούβας και της Βενεζουέλας. Για να δούμε. Το υποβρύχιο Καζάν και ακόμα 3 ρωσικά πολεμικά σκάφη, μεταξύ των οποίων η πυραυλική φρεγάτα Admiral Γκόρσκοφ, ένα πετρελαιοφόρο και ένα ρημουλκό, θα ελιμενιστούν στην κουβανική πρωτεύουσα από τις 12 έως 17 Ιουνίου, ανέφερε σε ανακοίνωση το Υπουργείο Ενόπλων Δυνάμεων της Κούβας.
Κανένα από τα πλοία δεν μεταφέρει πυρηνικά όπλα, οπότε ο ενδιάμεσος σταθμός στη χώρα μας δεν αποτελεί απειλή για την περιοχή, εννοεί τις ΗΠΑ. Οι Αμερικανοί λένε εντάξει, λέει, το σημειώνουμε, αλλά δεν είναι αξιοσημείωτη η παρουσία τους, αλλά δεν είναι ανησυχητική. Πάντως αυτή η παρουσία των Ρώσων είναι η απαρχή μιας πιθανής κρίσης παρόμοια με την κρίση του 1962 που έφτασε κοντά σε ένα πυρηνικό πόλεμο μεταξύ των ΗΠΑ και της Σοβιετικής Ένωσης τότε. Ο λόγος, γιατί η Σοβιετική Ένωση πήγε κοντά στην Αμερική ως απάντηση στα πυρηνικά όπλα που είχε η Αμερική στην Τουρκία, και μετά έγινε η αποκλιμάκωση. Εδώ λοιπόν έρχονται οι ΗΠΑ δια το ΝΑΤΟ κοντά στη Ρωσία, στην Ουκρανία, και απαντάει με αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω αν είναι η σοβαρής αυτή η απάντηση. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι αξίζει να το παρακολουθήσουμε. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Τα των εκλογών τα είπαμε. Πιστεύω ότι οι πολίτες πρέπει να φερθούμε και να συμπεριφερθούμε υπεύθυνα, όχι με συναισθηματισμό, με κριτήριο τα συμφέροντα της πατρίδας μας. Και όταν λέω πατρίδας μας, εννοώ και την Ελλάδα και την Κύπρο. Λοιπόν, επειδή το κούρσεμα του καναλιού μας το έχει ρίξει στα τάρταρα, αυτό γίνεται εκ των πραγμάτων, ότι είναι σαν να βγήκε από την πρίζα και να ξεκινάμε. Ναι, χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας με κάθε τρόπο, είτε με το μου αρέσει, είτε με σχόλια, είτε με υποστήριξη. Στο περισσότερα βλέπετε δύο τρόπους που μπορείτε να υποστηρίξετε. Ένας φίλος από την Αγγλία που μας έδωσε την κάρτα του, τα στοιχεία να κάνει μια βοήθεια στο κανάλι, δεν μπόρεσε να γίνει αυτό. Αν θέλετε, πάρτε ένα τηλέφωνο αν θέλετε να το ξαναδούμε. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είμαστε όλοι καλά και έτοιμοι για την Κυριακή. Γεια σας.